Καλησπέρα παιδιά. Η πολυπόθητη στιγμή για μένα, η ώρα που θα έπαιρνα το iPad το 2 στα χέρια μου έφτασε. Επιτέλους, μετά από 2 μήνες σχεδόν αναμονής, τελευταίος όλων, πήρα το iPad το 2 και είπα, μια και είμαι ο τελευταίος από όλους, να κάνω ένα unboxing, δηλαδή να σας δείξω πώς θα ανοίξουμε το κουτί που περιέχει τον φοβερό και τρομερό θησαυρό. Όπως βλέπετε, το κουτί είναι ακόμα σφραγισμένο, δεν το έχω κάνει τίποτα. iPad λέει από εδώ. Εδώ πέρα θα δούμε 32 GB 3G μαύρο. Βλέπετε και πίσω την ετικέτα με τα χαρακτηριστικά. Λοιπόν, το πολυπόθητο iPad το πήραμε από το Multirama. Ευτυχώς που έχουμε και κανένα φιλαράκι και μας βοηθάει. Ο φίλος μου ο Γαβρίλος, ο FFFox4, βοήθησε ώστε το iPad το 2 μετά από τόσο καιρό αναμονής να φτάσει στα χέρια μας. Και έχω πάρει το φοβερό εργαλείο, το φοβερό κοπίδι, το οποίο θα μας βοηθήσει να ανοίξουμε τη συσκευασία με ευλάβεια, στοργή και προδέρμ. Πάμε λοιπόν και κόβουμε τη ζελατίνα με προσοχή, λοιπόν, για να μπορέσουμε να βγάλουμε το iPadάκι μας. Τι φλανάχει ο techblog.gr να πούμε στις παρουσιάσεις που κάνει. Νομίζω ότι μπορώ να του πάρω τα σκύφτρα στις παρουσιάσεις. Μπορεί να είναι ερασιτεχνική, αλλά δεν πάβει να είναι και η καλύτερη. Λοιπόν, τώρα εδώ λίγο θα τα ζοριστούμε, γιατί πρέπει με ένα χέρι να τα κάνουμε όλα. Ανοίγουμε, κάτσε, δεν ανοίγει, έλα, πού θα πάει, θα βγει. Και ταράμ, ειδού το φοβερό και τρομερό iPad 2. Να το βλέπετε, φοβερό και τρομερό. Μέσα στη συσκευασία του, στη ζελατινούλα του. Αγνό παρθένο μαλλί, για όσους καταλαβαίνουν τι λέω. Είναι μεγάλη η συγκίνηση και εν πάση περιπτώσει είναι και πολύ μεγάλη η ικανοποίηση να ανοίγει σε ένα καινούριο. Εδώ είναι το κουτάκι το φοβερό με όλα τα συναφή. Το καλωδιάκι του για σύνδεση με το υπολογιστή. Το φοβερό και τρομερό μετασχηματιστής εδώ πέρα για να το βάλουμε στην πριζούλα. Προς το παρόν δεν θα τα χρειαστούμε αυτά, γιατί θα το βάλουμε, θα το συνδέσουμε στο iMac. Από κάτω δεν ξέρω αν έχει κάτι άλλο, δεν νομίζω. Λοιπόν, όπως βλέπετε λοιπόν, το κουτί είναι κομπλέ, τα έχει όλα, δεν νομίζω ότι λείπει κάτι. Εδώ πέρα τώρα αυτό έχει μέσα, μπορώ να το γυρίσω και έτσι και να σας κάνω μεγαλύτερη κάλυψη των γεγονότων. Αυτό εδώ πέρα το κουτάκι, το φοβερό, νομίζω έχει έχει το εργαλειάκι για να βάζουμε την καρτούλα, και ένα μικρό τεστ, όχι, ένα μικρό μανιουαλάκι οδηγός, τι να κάνετε κτλ. Πλέον δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος που δεν ξέρει τι να κάνει και πώς να το κάνει. Τα βάζουμε λοιπόν στην άκρη και φέρνουμε το εργαλείο εδώ μπροστά μας, όπου πλέον νομίζω ότι είναι μεγάλη συγκίνηση. Εντάξει, εγώ άλλο να το πιάνεις όταν έρχεται για δοκιμή σε ένα μαγαζί και άλλο να το παίρνεις στα χέρια σου για σένα. Νομίζω ότι, πού μπαίνει ρε παιδιά η κάρτα η SIM, νάτι, εδώ μπαίνει η κάρτα SIM. Νομίζω ότι πρέπει να κλείσω το flash, γιατί μάλλον υπερφωτίζει την όλη ιστορία και δεν κάνουμε τέτοιο. Λοιπόν, αυτά λοιπόν, να ανοίξω, να πατήσω το κουμπάκι, να δούμε τι θα γίνει. Να το πατήσω. Για περιμένετε.
να δούμε το φοβερό... να ανοίξουμε τη ζελατίνα ρε παιδιά. Γιατί τα έχουμε χάσει, τα έχουμε παίξει. Και ναι, προχωράμε ακάθεκτη στην ωραίο ήχος, ο φοβερός και τρομερός. Λοιπόν, δεν γίνεται, είναι δύσκολα πάντως με ένα χέρι. Θα χάσουμε την μπάλα στο τέλος. Λοιπόν, βγάζαμε τη ζελατίνα, την οποία τη βάζουμε στην άκρη. Παίρνουμε αυτό εδώ και ανεβάζουμε το iPad εκεί και πλέον επιτέλους μπορούμε να πούμε ότι θα ανοίξουμε το κουμπάκι να δούμε το μήνυμα που θα μας βάλει το iPadάκι. Και ανοίγουμε το κουμπί. Λαμπρέι. Να το κυρίες και κύριοι, το μιλαράκι. Το μιλαράκι βγήκε. Βγήκε και σε λίγο θα μας βγάλει την απέτηση για να συνδέσουμε με τον υπολογιστή. Δεν νομίζω ότι θα προχωρήσω το βίντεο στις περισσότερες λεπτομέρειες. Από εδώ και πέρα οι περισσότεροι τα ξέρετε. Τα υπόλοιπα θα κάνω ένα review κάποια στιγμή όταν πλέον θα έχω βάλει και τις εφαρμογούλες μου και θα είμαι πανέτοιμος να σας δείξω τι κάνει και τι δεν κάνει το iPadάκι. Αυτά από μένα και πάλι σας λέω ότι σήμερα ήταν μεγάλη ημέρα, ιστορική ημέρα που πήραμε το iPad. Το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ, νιώθω συγκινημένος θα έλεγα. Ακούς ρε Ντόμαλ, Μάριε. Λοιπόν, αυτά παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Τα περισσότερα θα τα πούμε αργότερα. Να είστε καλά από μένα και την καληνύχτα μου.